Σεντράρι, ο Κυπουρός απλώνει το χέρι. Στη συνέχεια για να δώσει βοήθεια ο Κλέιτον και να απομακρύνει με το κεφάλι. Αποφεύγει τον Μπαχράμι. Πάει να παίξει το 1-2 με τον Λεωνάρδο. Το κοινό δυσανασχετεί διότι ο Ζουράφσκι με πανεύκολο τρόπο ο Κλέιτον ξεμαρκαρίστηκε από δύο αντιπάλους. Και ως φάση αυτή για τον Ολυμπιακό. Κλέιτον. Είναι ένα γνωστό πρωτογιατρό της ομάδας. Στον δεξί τετρακέφαλο υπάρχει το πρόβλημα και μάλλον. Ο Τζόρτζεβιτς Σεντράρι. Επεμβαίνει ο Κατσιαρός. Κλέιτον. Φαντάζομαι θα έχεις να πεις αρκετά τώρα από τον πάγκο του Ολυμπιακού, Βασίλη Μπακόπουλε, ή συνέβη και κάτι άλλο? Δεν συνέβη κάτι ιδιαίτερο. Κλέιτον. Μηχανεύεται, θα βρίσκει ωραίους τρόπους για να ξεφεύγει από τους αντιπάλους. Κλέιτον και Μπελούτσι. Εξαιρετικός ο Βραζιλιάνος, αποφεύγει σαν σταματημένους τους αντιπάλους του και αναγκάζει τον Πάντο να τον κρατήσει από πίσω, να του δώσει την κίτρινη κάρτα. Είναι δεύτερη, δεν είναι? Είναι δεύτερη κίτρινη στον Πάντο, βέβαια. Βέβαια, στο 58 ο Ολυμπιακός με 10 επίσης. Δεύτερη κίτρινη στον Πάντο. Απολύτως δικαιολογημένη του τη φορά από τον Σταυρίδη. Διότι δείτε πως ο Κλέιτον φεύγει. Με χέρια και με πόδια προσπαθεί να τον συγκρατήσει. Νεότερος των προπονητών. Λεωνάρντο. Μπελούτσι με τον Κλέιτον. Ο Βραζιλιάνος κερδίζει. Την φοβερή εφευρετικότητα στις τρίπλες και Σαρμιέντο. Ψάχνουν να βρουν τον τρόπο να ελευθερωθούν, να σουτάρουν. Ο Κλέιτον το επιχειρεί και στέλνει την μπάλα να περάσει δίπλα από το αριστερό δοκάρι της εστίας του Νικοπολίδη. Εδώ ο άνθρωπος ορχήστρα της Λάρισσας με τα πιο πολλά γκολ. Με εύστοχες εκτελέσεις πέναλτι, με assist, ξανά το σουτ του Σίλβα Κλέιτον. Και από εκεί στον Κλέιτον. Αποφεύγει τον Τζόρτζεβιτς που προσπαθεί να τον κυνηγήσει. Ο Νικοπολίδης είναι έξω από την εστία του. Μεγάλη ευκαιρία για τη Λάρισα με τον Φωτάκη να πετάει στον Μπακαγιόκο και εκείνος να τη πατάει. Ξανά η φάση με τον Κλέιτον να κάνει όλη τη δουλειά. Βλέπω ότι χέρια μαζί, σαν να κάνουν προσευχή κάποιοι. Άλλοι. Για να δούμε τη φάση. Πολύ πλάγιο ο μικρός. Ανοίγει το κοντρόλ και χάνει. Κλέιτον με την πλαστικότητα στις κινήσεις του. Πάρα αφήνει για τον Κλέιτον. Το 1-2 πάρα μες στη μεγάλη περιοχή. Μπακαγιόκο. Καθυστερεί, είναι τώρα στον Κλέιτον. Σέντρα τώρα από τον Φωτάκη. Κεφαλιά του Μπακαγιόκο, κινείται στην πορεία της μπάλας ο Κλέιτον, κάνει κοντρόλ, προσπαθεί να στείλει την μπάλα στα δίχτυα για να δείξει την πρώτη κίτρινη κάρτα στον Κλέιτον και τώρα στην δεύτερη περίπτωση κίτρινη κάρτα στον Ραγκουέλ. Κλέιτον. Ωραία ανοίγει για τον Κατσιαρό, αυτός κάνει τη σέντρα, μπλοκάρει ο Πάρτ. Μπακαγιόκο για τον Κλέιτον. Κίκας. Όχι, πλάγιο out έχει δώσει ο βοηθός. Ο Κλέιτον στον Μπακαγιόκο. Κλέιτον για απόκρουση από τον Ραγκουέλ. Ο Κλέιτον για τον Αλεξάνδρου, έκοψε ο Κατσαμπής. Ροντρίγκο πήρε την κόντρα ο Κλέιτον. Μπακαγιόκο ήταν για τη σέντρα, δεν μπορεί ο Αλεξάνδρου, η μπάλα φτάνει στον Κλέιτον, τη στρώνει, δυνατό σούτ από το Φωτάκι, τραντάζεται το δοκάρι, συνεχίζεται η φάση, προσπαθεί ο Μπακαγιόκο. Κλέιτον, Φωτάκης. Κλέιτον στον Σαρμιέντο. Κλέιτον. Βγαίνει ο Πάρτο και μπλοκάρει. Κλέιτον. Κατσαμπής. Κεφαλιά από τον Νικολόπουλο. Ο Κλέιτον. Για το σουτ πέφτουν πάνω του Κατσαμπής και Ραγκουέλ. Ο Κλέιτον για τον Αλεξάνδρου, καθυστέρησε, πέρασε. Ξανά Κατσαμπής. Θα πάρει την μπάλα ο Κλέιτον. Κατσαμπής και ξανά Κλέιτον.
Κλέιτον που γυρίζει τώρα για τον Πάλα. Γκολ, προηγείται 1-0. 20 λεπτά πριν από το τέλος του παιχνιδιού. Η μπάλα στον Κόσλεϊ, ευκαιρία για τη Λάρισα, θα την πετάξει στα σκουπίδια. Εκτέλεσε ο Κλέιτον. Κεφαλιά, μπλοκάρει ο Πάρτο. Κλέιτον για τον Κόσλεϊ. Ξανά ο Κλέιτον. Γυρίζει τώρα την μπάλα. Κεφαλιά, απόκρουση. Η μπάλα στο δοκάρι. Ο Κλέιτον είναι αυτός που αναλαμβάνει την εκτέλεση. Απέναντι στον Πάρτο, η μπάλα στα δίχτυα. Η Λάρισα ισοφαρίζει 1-1 στο 81 και βλέπετε πως τρέχουν οι παίκτες της για να πάνε την μπάλα στη σέντρα και να συνεχιστεί το παιχνίδι. Ένα παιχνίδι το οποίο, νομίζω το καταλαβαίνετε όλοι, θα έχει ένα συγκλονιστικό φινάλε. Μπακαγιόκο για τον Κλέιτον. Ο Κλέιτον τώρα στην εκτέλεση του κόρνερ. Είναι και ο Γκαλίτσιος. Εύκολη υπόθεση για τους φιλοξενούμενους. Ο Κλέιτον κερδίζει το πλάγιο στους αντιπάλους. Έχει προωθεί και ο Νταμπίζας και ο Κότσιος. Παίρνει ύψος η μπάλα, διώχνει με Καραμαλή, όμως επειδή και ο Σαμολίδης και ο Καραμαλής δεν είναι επιθετικογενείς παίχτες, κρατιούνται. Ο Κόλτσης. Μπάλα ξανά προς τον Κλέιτον. Πιο πίσω Σαρμιέντο. Θα πάρει ο Κλέιτον. Ο Βραζιλιάνος κάνει την τρίπλα. Κρατάει. Ο Σαρμιέντο. Ο Κλέιτον. Και τώρα ο Γκαλίτσιος που έχει ανεβεί. Σοβαρά. Ο Κλέιτον. Δύσκολη παλιά. Μπακαγιόκο. Κλέιτον. Άφησε το πλεονέκτημα ο διαιτητής και ο Κλέιτον τους πέρασε όλους. Ο Βραζιλιάνος ανοίγει στον Σαρμιέντο.